Ζήλια! Φως! Είμαστε λοιπόν εδώ για τη συνέντευξη του My Psychology με την Αθηνά Αρσένη. Αθηνά, θέλεις να μας πεις λιγάκι με τι ασχολείσαι, πώς προέκυψε το θέατρο στη ζωή σου και γιατί σε τράβηξε το device theater? Νομίζω ότι το αγάπησα από πολύ μικρή ηλικία το θέατρο. Οπότε δεν υπήρχε περίπτωση να ασχοληθώ με κάτι άλλο. Μέσα από το σχολείο και τον καθηγητή μου, τον δασκαλό μου, τον Παναγί τον Κασιανό, που ήταν φανταστικός, κάναμε θέατρο. Ήταν από τους λίγους δασκάλους που έκανε θέατρο κάθε χρονιά, αλλά που δεν ήταν απλά μια διαδικασία τυπική για να το παρουσιάσουν στους γονείς. Αλλά βυθιζόμασταν μέσα σε αυτό, οπότε εγώ κάθε χρονιά ήθελα πρωταγωνιστικό ρόλο. Μου άρεσε πάρα πολύ. Κάθε καλοκαίρι μετά πάλι παραστάσεις. Σπούδασα στην Αγγλία, θέατρο και μουσική, στο Ντάρμπι και μετά έκανα μεταπτυχιακό στο σωματικό θέατρο. Τώρα πηγαίνοντας στην Αγγλία, δούλεψα τους πρώτους 2 μήνες σε Stage Theatre Art School λέγονται, που συνδυάζουν το θέατρο με το παιδί, δηλαδή στην ουσία το θεατρικό παιχνίδι. Είδα ότι μου άρεσε πάρα πολύ. Ξεκίνησα και σαν φοιτήτρια όταν ερχόμουν στην Ελλάδα, πήγαινα κάθε καλοκαίρι στην Ιθάκη και έκανα παραστάσεις με παιδιά εκεί που κάνανε διακοπές, είτε που είναι ντόπια παιδιά που κάθε χρόνο διψούσαν για να παίξουν και να κάνουν θεατρικό παιχνίδι. Πάντα ξεκινούσαμε με θεατρικό παιχνίδι και μετά παίρναμε την παράσταση και το έργο και φτάναμε στην ολοκλήρωσή της. Και έτσι συνδύασα το θέατρο, τη μουσική και την εκπαίδευση. Ήρθα στην Ελλάδα, δούλεψα σε διάφορα ιδιωτικά σχολεία, έκανα θεατρικό παιχνίδι, δίδαξα και σε μια ιδιωτική σχολή παιδαγωγούς, αλλά παράλληλα είχα ιδρύσει την θεατρική ομάδα του Πλωτοφάγους, με τους οποίους ξεκίνησα από την πρώτη κιόλας χρονιά να κάνω παράσταση device. Να κάνουμε μια φωτογραφία, έχετε 10 δευτερόλεπτα. Και πάμε! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Θάνατος. Το σεμινάριο είναι device theater. Τι σημαίνει αυτό? Είναι το θέατρο της επινόησης. Δεν υπάρχει κείμενο θεατρικό, αλλά μέσα από διάφορες ασκήσεις θεατρικές και κυρίως με βάση τον αυτοσχεδιασμό, δημιουργούμε τους δικούς μας ρόλους, τις δικές μας σχέσεις, ιστορίες και πάει λέγοντας. Είναι κάτι πολύ πρωτότυπο και αυτό είναι το οποίο βγαίνει από τον καθένα, από μέσα από τον καθένα. Οπότε για να μπορέσουμε να καταφέρουμε να φτάσουμε στην πραγματοποίηση μιας παράστασης, ξεκινάμε με διάφορες ασκήσεις. Και είναι οι ασκήσεις εμπιστοσύνης, οι ασκήσεις παρατηρητικότητας, οι ασκήσεις συγκέντρωσης. Και όλες αυτές οι ασκήσεις έχουν να κάνουν σίγουρα με την ψυχολογία. Γι' αυτό και πολλές φορές τα παιδιά, όταν μπορεί να έρχονται πεσμένα από τα προβλήματά τους, από τη δουλειά, κουρασμένοι και φεύγουν με πολλή ενέργεια και διάθεση. Και αυτό που λένε, ένα από τους σημαντικότερους λόγους που ξαναέρχονται στο σεμινάριο, είναι ότι νιώθουν ότι για αυτούς είναι η καλύτερη ψυχοθεραπεία. Λοιπόν, είσαι το αφεντικό, είσαι ο υπάλληλος, είσαι ο θυμός, είσαι η χαρά. 3, 2. Είσαι ο θυμός με χαρά. Ναι, 3, 2, 1 και... Τι πράγματα είναι αυτά? Ποια? Αυτά. Αυτά τι είναι αυτά? Πού είναι τα υπόλοιπα? Τα υπόλοιπα εντάξει, ρε παιδί μου, κάπου εδώ θα έρθει. Εγώ τα πάρω. Είπες ότι θα τα κάνεις, πού είναι? Εντάξει, μου ξεχάστηκα κι εγώ τώρα. Δεν έχει ξεχνιέμαι. Κάθεσαι όλη μέρα και δεν έχεις κάνει τις εργασίες που πρέπει να κάνεις. Πιέσαι ένα καφεδάκι, να σου φέρω ένα σπρεσάκι να μου ευχαριστώ. Θα πιω και το καφέ μου, την εργασία σου. Την εργασία μου, τι φέρω, να σου βάλει λίγο μουσικούλα έτσι. Καλά σαν καιρό, λέει. Εντάξει ρε παιδάκι μου, δηλαδή φεύγω γαμώτο. Συγγνώμη, δεν αλλάζουν ρόλο, είσαι υπάλληλος αφεντικό, αλλά είσαι εσύ αστυνομικός και εσύ ισοφαλός. Sorry, έγραψε λάθος. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Είμαι υπάλληλος, Και είμαι. Υπάλληλος. Αφεντικό μου τα αλλάζω, δεν μπορώ άλλο, δεν εργασία, τα κάνω τώρα. Μην τρελαίνεις. Όλα θα πάνε καλά. Κάποια στιγμή τα παραλάβω, δεν μπορώ ρε παιδί μου, δεν μπορώ. Όλα θα
να μην σε αγχολιές καθόλου. Μένα πάλι μέσα και εμένα, δηλαδή με το καπατιάνο 500 ευρώ, δηλαδή τι να κάνω, με σε 15.000 να ούτε να βρω τα χάρη να πούμε. Θες να φτιάξω όλα. Θα σου δώσω και αύξηση. Δώσω και αύξηση. Όταν θα έρχεσαι, θα έχεις το καφέ στο γραφείο σου. Με παίρνεις να πάω, έτσι. Θυμός, χαρά. Δεν θα σου έχω όμως και κάκι. Γιατί χαλιέσαι, γιατί είναι καλή. Ούτε καφέ, θα σου κόψω και το καφέ με αυτά που κάνεις. Γιατί είναι αφεντικούλα τα καφέ μου και να σου πω, κόψε αυτό το κούνημα. Αυτό το κούνημα θα το κάνεις αλλού, στο γραφείο θα στο κύριο. Συγγνώμη ρε αφεντικούλη, συγγνώμη. Εντάξει. Αν και τώρα να σου πω. Αφεντικό, δηλαδή μου τη λες κιόλας να πούμε, δεν γίνεται, γιατί να κάνεις παραπόδι έτσι από το γυμναστήριο να πούμε, δεν γίνεται. Το πόδι είναι μια χαρά, μην σου πω ότι θα πάμε και για ποτάκι. Θες να πάμε για ποτάκι το βραδάκι. Κάνα καποτάκι μου λες ρε αφεντικό, σε τρως τη μάμα 8 ώρες να πούμε κι άλλους 12 γιατί μου δεν τους γουστάρεις να πάμε για ποτάκι. Σκέφτομαι πως για να γίνει αυτό χρειάζεται να τηρήσουν από πράγματα που έχουν να κάνουν από τη δική του ζωή, από τη δική του ιστορία. Ναι. Έτσι και κάθε εβδομάδα υπάρχουν και homework, ας πούμε, εργασίες ή κάτι που πρέπει να φέρουν από το σπίτι, είτε αυτό είναι ένα αντικείμενο, είτε αυτό είναι μια ανάμνηση δική τους, μια φωτογραφία, είτε να κάνουν έρευνα και να ψάξουν να βρουν κάτι. Αλλά πάντα σε σχέση με τον εαυτό τους. Τι είναι αυτό που τους κερδίζει το ενδιαφέρον τους ίδιους. Είτε αυτό είναι ένας πίνακας ή μια ιστορία που τους διαβάσανε στις ειδήσεις και τους τράβηξε την προσοχή. Πάντα έχει να κάνει με σένα. Οπότε είναι πολύ βιωματικό όλο αυτό. Και με σένα, αλλά και με το πώς ακούνε και τις ιστορίες που λένε οι άλλοι. Ναι. Και ανταλλάσσουν τις εμπειρίες και συναισθήματα και βιώματα. Ακριβώς. Και ένα σημαντικό πράγμα είναι ότι δεν υπάρχει η κριτική μέσα στο σεμινάριο. Πώς το έχετε καταφέρει αυτό? Ο σκοπός μας δεν είναι να γίνεις τέλειος ηθοποιός. Το σεμινάριο δεν είναι υποκριτική, δεν είναι αυτό που αν δεν είσαι καλός, δεν έχεις ταλέντο, δεν έχεις επίπτωση ή θα κριθείς γι' αυτό. Στόχος μας είναι πόσο θα απελευθερωθείς έτσι ώστε να εκφράζεσαι πιο ελεύθερα και να μπορέσουμε να φτάσουμε μέσα σου και να πάρουμε να αντλήσουμε υλικό από τον καθένα ξεχωριστά. Οι άνθρωποι που έρχονται πολλές φορές στο σεμινάριο, παιδιά, που δεν λυγίζουν καθόλου το σώμα τους. Έρχονται ακαμπτοί και αυτό έχει να κάνει και με το μέσα και με το έξω, δηλαδή και το σώμα δείχνει την ουσία το πώς νιώθει μέσα του ο άλλος, ή πώς κρατάει μια αμυντική θέση απέναντι στον έξω κόσμο και αυτό σιγά σιγά σπάει. Και βελτιώνεται και λυγίζει. Και κάνει γκριμάτσα να σπάσει το πρόσωπο. Και αυτό πρέπει να είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και για τον ίδιο, αλλά και για εσένα και για τους υπόλοιπους να βλέπουν το πώς ξεκινάει ο άλλος, έτσι ώστε να καθρεφτίζεται και το πώς μπορεί να εξελίσσεται ο καθένας μόνος του. Το πώς πράγματα που γίνονται μέσα στο σεμινάριο, δηλαδή τα παίρνει και έξω από το σεμινάριο και να κάνει στη ζωή του μετά. Αυτό είναι ένας δεύτερος λόγος που έρχονται τα παιδιά στο σεμινάριο, ότι πρώτον η ψυχοθεραπεία, δεύτερον ότι τους βοηθάει στους διαφορετικούς βέβαια επαγγελματικούς τομείς που έχει ο καθένας. Και στο επαγγελματικό επίπεδο, όχι μόνο στο προσωπικό. Το χρησιμοποιούν, ακόμα και στιγμιότυπα από το σεμινάριο και λένε αυτό σήμερα μου συνέβη στη δουλειά αυτό και εγώ έκανα εκείνο. Δηλαδή το βλέπουμε και στην καθημερινότητά τους. Όλοι να περπατάτε στον δρόμο και να έχετε αυτό το συνέστημα. Λάθος. Δεν το ήθελα. Ανάγκη, λυπάμαι. Γιατί? Συγχώρα μου, δεν έπρεπε. Μαλακία. Αφού, συγγνώμη. Και τώρα όλοι μαζί θέλω να κάνετε ταυτόχρονα μία κίνηση και να παγώσετε. 1, 2, 3. Μετάνοια. Μετάνοια. Πάλι ψάχνω αυτό τη λέξη. Ναι. Μετανιώνω. Ναι. Πριν από αυτό. Τύψεις. Ναι. Άρα είναι ένα συνέστημα, δηλαδή μπορεί να φτάσει στο επόμενο στάδιο. Ένας ψυχολόγος, παρατηρώντας τι κάνουμε,
μπορεί να αντιληφθεί ότι ο κάθε άνθρωπος έχει κάτι. Μπορεί να αντιληφθεί κάποιο πρόβλημα που μπορεί να τον τρώει μέσα του. Μπορεί να καταλάβει ότι αυτός ο άνθρωπος είναι ευαίσθητος, οπότε συγκινείται πολύ εύκολα. Ή μπορεί να ταλαιπωρείται ή να έχει εμπόδια στη ζωή του και γι' αυτό ό,τι άσκηση κάνει να συμβολίζεται με εμπόδιο και δυσκολία. Υπάρχουν πολλές ασκήσεις με τις οποίες βρίσκουμε στοιχεία δικά μας. Και λέγαμε, πω πάλι εκεί κατέληξα, λέει μια κοπέλα. Πω πάλι έκανα αυτό. Πώς θα ξεφύγω από αυτό που με τρώει. Άλλη. Θυμός. Αρνητικό. Κόκκινο. Αμφιβολία. Ανασφάλεια. Τρίχα. Αυτή. Φυλακή. Ανασφάλεια. Ανταγωνισμός. Πονοκέφαλο. Ναι. Να σε ευχαριστώ πάρα πολύ που δέχτηκες να μιλήσεις στο Psychology και να μοιραστείς την εμπειρία σου από όλα αυτά τα χρόνια και που μας κάλεσες στον χώρο σου έτσι να τραβήξουμε μερικά πλάνα και να καταλάβουμε πιο βιωματικά κι εμείς. Και εγώ έχω τα καλύτερα για το website και οπότε θέλετε να μου ξανακαλέσετε, να σας πω και θέματα που μου αρέσουν να κάνετε και να γράψετε. Καλή επιτυχία. Και περιμένουμε να δούμε την παράσταση και να την ανεβάσει στο τέλος του χρόνου. Πριν το Πάσχα. Πριν το Πάσχα. Περιμένουμε ανυπομονησία να μας καλέσεις. Θα σας καλέσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ.